εδώ στο στούντιο λοιπόν με τον Δήμαρχο, με τον Σπύρο τον Σταματάκη. Δήμαρχε, έπρεπε να γίνει ένα διάλειμμα. Δεν πειράζει, καλό ήτανε. Να πάμε λιγάκι να δούμε την καινούρια υποψηφιότητα σας. Διεκδικείτε το Δήμο Δέλτα πλέον. Έτσι. Εδώ βλέπω μια πολύ όμορφη μακέτα, δεν ξέρω αν μπορείτε να τη δείτε. Έχετε κάποιες φιγούρες. Τι σημαίνουν αυτές? Ότι για την κάθε φιγούρα που έχει να κάνει με τα κερατιά, την οικογένεια. Εδώ βλέπω παιδάκια, ζευγάρια, νέους. Τους επιχειρηματίες, τον αγρότη. Τον αγρότη, είναι συμβολικό δηλαδή. Βέβαια. Αυτό συνοδεύει το μέλλον για όλους. Για όλους. Είναι το σλόγγαν του συνδυασμού σας. Πόσα άτομα είναι στο ψηφοδέλτιο? 102. 102 άτομα. Είναι... Από όλη την περιοχή φαντάζομαι. Από όλη. 50 είναι οι υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι για όλο το Δήμο. Και είναι 8 κοινότητες από 6 άτομα, οι τοπικές κοινότητες, δηλαδή δημοτικές κοινότητες, 48 και κοινότητα βραχιάς με 3 άτομα, αυτό κάνει 102. Να ενημερώσουμε λιγάκι τον κόσμο. Πώς θα πάει να ψηφίσει? Θα σας πω. Ψηφίζει στον πρώην Δήμο του ο Δημότης, το Δημοτικό Σύμβουλο, 3 σταυρούς. Δηλαδή, αν είναι στη Σύνδο, έρχεται στη Σύνδο λοιπόν, ψηφίζει 3 σταυρούς για τη Σύνδο. Για το Δήμο Ηχεδόρου. Για το Δήμο Ηχεδόρου, συγχωρέστε το μου. Μπορεί να δώσει 1 σταυρό τον 4ο ή στο Δήμο Αξιού ή στο Δήμο Χαλάστρας. Ναι. Και ψηφίζει και με 2 σταυρούς τη δημοτική του κοινότητα. Στη Σύνδο δηλαδή. Το τοπικό συμβούλιο της Σύνδου. Γιατί φέτος και η έδρα έχει συμβούλιο. Επομένως, στην ουσία θα ρίξει 5 ψήφους. 6. Ένα κομπλέ ψηφοδέλτιο είναι 6 σταυροί. 6 σταυροί. 3 στο Δήμο του, 1 στους καινούριους Δήμους ή στο Αξιού ή της Χαλάστρας και το αντίθετο βέβαια. Ναι, ναι. Και μέχρι 2 σταυρούς στη δημοτική του κοινότητα. Εγώ θα το ξαναπώ για να το καταλάβουν, γιατί ο κόσμος έχει μπερδευτεί, Δήμαρχε. Δεν ξέρει τι θα κάνει. Κάποιος από τη Χαλάστρα θα ψηφίσει 3 από την περιοχή του, έτσι. 1 από όλες τις υπόλοιπες περιοχές και 2 από το τοπικό του διαμέρισμα. Έτσι ακριβώς. Okay. Έτσι ακριβώς. Έτσι λοιπόν θα ψηφίσει ο κόσμος. Κοντός ψαλμός, αλληλούια. Μπροστά το έχουμε. Θέλω λιγάκι να πάμε στις θέσεις τις δικές σας. Ξέρετε πού πονάει ο κόσμος? Η περιοχή. Επειδή έχετε σχεδόν τα ίδια προβλήματα όλοι εκεί, νομίζω ότι δεν διατηρήσατε και τα σύνορα με την έννοια της στενότητας. Υπήρχε πάντοτε συνεργασία σε όλους τους δήμους, σε όλους τους δημάρχους, και αυτό είναι προς τιμήν της Θεσσαλονίκης, να συνεργάζονται με τους γύρω. Επομένως, ξέρετε πάρα πολύ καλά, φαντάζομαι, τι προβλήματα έχει αυτός που μένει στη Χαλάστρα. Εντάξει. Ναι. Να πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή. Θέλω να μου πείτε τι σχεδιάζετε με το νερό. Η περιοχή έχει πρόβλημα. Όχι στο Δήμο Ηχεδόρου. Υπάρχει πρόβλημα στο Δήμο Αξιού και ειδικότερα στο Δήμο Χαλάστρας. Ακριβώς. Δεν πίνουν νερό στη Χαλάστρα. Τι φταίει και δεν πίνουν νερό? Τι έχει δηλαδή το νερό? Έχει αρσενικό, υψηλό βαθμό αρσενικού. Που φταίει τι? Φταίει το έδαφος ή φταίνε οι βιομηχανίες? Δεν, το έδαφος φταίει, γιατί είναι με γεωτρήσεις. Ναι. Αλλά ταυτόχρονα θεωρώ ότι το νερό που είναι το πρώτο κοινωνικό αγαθό, έπρεπε να είναι η πρώτη επιλογή του εκάστοτε δημοτικού άρχοντα. Δυστυχώς δεν έχει γίνει. Στο σχέδιο μας είναι άμεση υδροδότηση του Δήμου Χαλάστρας με το δίκτυο της ΕΙΑΔ. Όπως τον Ηχέδρο λύσαμε το πρόβλημά μας εδώ και 7-8 χρόνια, τέλος οι γεωτρήσεις, θα πίνει και ο Δημότης της Χαλάστρας νερό όπως πίνει ο κάτοικος της Θεσσαλονίκης. Στο Δήμο Αξιού έχουνε? Στο Δήμο Αξιού το λύνουνε με την επεξεργασία που κάνουν με ειδικά... ναι, ένα πρόγραμμα που καθαρίζει το νερό, το φιλτράρει, ναι. Έτσι ακριβώς. Μα και εκεί υπάρχει πρόβλημα, την υπερκατανάλωση, και εκεί θα βρεθεί το επόμενο στάδιο, γιατί της Χαλάστρας είναι πιο σημαντικό το πρόβλημα, αλλά και στον Αξιό, άμεσα, και μιλάμε σε χρόνος deadline, να πάει νερό της ΕΙΑΘ εκεί. Είναι αυτό δεδομένο. Για μας είναι το πρώτο. Βέβαια, θα πούμε λιγάκι και... Δεν γίνεται, και συγγνώμη για την κοπή, δεν γίνεται οι δημότες, και συγγνώμη που το λέω δημόσια, να μαγειρεύουν με εφιαλωμένα νερά. Να λούζονται, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτό είναι τρικοσμικό. Και μάλιστα το έχω δει σε μεγάλο βαθμό από τις περιοδίες που κάνω από την κοινωνία της Χαλάστρας. Και του Ανατολικού και της Χαλάστρας. Αυτό δεν γίνεται.
Είναι επικίνδυνο και δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Δηλαδή, αυτό. δεν υπάρχει δικαιολογία. Μετά από 8 χρόνια διοίκηση δεν υπάρχει δικαιολογία. Να μην μπορεί να πάει το νερό. Μόνοι μας να το πηγαίναμε, το πηγαίναμε. Δήμαρχε, ακόμη και να λουστείς είναι επικίνδυνο. Δεν το κάνουν εκεί, δεν το έχουν εμπιστοσύνη οι άνθρωποι. Οι δημότες. Και δικαιολογημένα. Το είναι δηλητήριο. Και δικαιολογημένα. Δεν το βάζεις τα μούτρα σου. Βέβαια, μετά από 8 χρόνια διοίκηση, 12-13, όσο ήταν κάθε διοίκηση εκεί πέρα, να μην έχουμε το πρώτο κοινωνικό αγαθό που λέγεται νερό, αυτό είναι απαράδεκτο. Και να φτάνουμε σήμερα, και συγγνώμη δηλαδή, για πραγματικά εξοργίζουμε αυτά τα πράγματα, ότι σε 2 μέρες, σε 3 μήνες, σε 1 μήνα θα έχει το νερό. Έπρεπε το νερό να είναι το πρώτο σημαντικό πράγμα που θα πήγαινε ο κάθε δημοτικός άρχοντας στον τόπο του. Όπως κάναμε εμείς με τον Εχέδωρο. Παραλάβαμε μια κοινωνία με γεωτρήσεις και σε 1,5 χρόνο την αλλάξαμε και πήγαμε εδώ και 7 χρόνια νερό από την ΕΙΑΔ. Βεβαίως θα πάμε στα αγροτικά θέματα μετά. Παρ' όλα αυτά, επειδή μιλάμε για το νερό, ξέρω ότι η περιοχή είναι πολύ, πέρα από βιομηχανική, είναι και γεωργική. Είναι κατάλληλο το αδρευτικό νερό, το λέω σωστά? Ναι. Ναι, για να ποτίσουν τις καλλιέργειές τους. Έπειτα είναι και κάτι άλλο, έχουμε και τα ρύζια εκεί. Βέβαια. Το εκπληκτικό ρύζι που έχετε εκεί πέρα. Είναι κατάλληλο το νερό από αυτά τα μέταλλα και τα δηλητήρια και αυτά που μου λέτε εσείς, που εγώ δεν τα ξέρω, δεν είμαι και χημικός. Είναι κατάλληλο για τις καλλιέργειες? Το νερό για τις καλλιέργειες είναι κατάλληλο. Βέβαια, να πω ότι η περιοχή μας, στο Δήμο Δέλτα πλέον, είναι το 80% της παραγωγής του ρυζιού πανελλαδικά. Στο Δήμο Δέλτα παράγεται το 80% της παραγωγής του ρυζιού και όλων των σιτηρών. Το νερό είναι κατάλληλο. Αλλά δεν έχουν γίνει τα αντίστοιχα έργα στο ποταμό του Αξιού, ώστε να είναι και επαρκής. Και άρα παίζουμε με τις χρονιές, με τις επιλογές δηλαδή, αν φτάνει δεν φτάνει, αν έχει βρέξει, αν δεν έχει βρέξει. Το θέμα είναι ότι πρέπει να γίνει το αντίστοιχο έργο, ένα φράγμα, μικρό φράγμα δηλαδή, το οποίο να δίνει τις ποσότητες του νερού, οπότε οι αγρότες της περιοχής να έχουν πρόβλημα. Ό,τι αφορά το ροδευτικό δίκτυο, αυτό είναι σε πολύ καλό επίπεδο, γιατί τα αντίστοιχα ΤΟΕΒ, πραγματικά κάνανε έργο εκεί και με τους αρρωγούς στους Δήμους έχουμε ένα πολύ σωστό ροδευτικό δίκτυο. Και αυτό είναι σημαντικό για τους αγρότες εκεί πέρα, για τους ανθρώπους όλους που κατοικούν. Βέβαια, το σημαντικότερο θεωρώ για τους αγρότες είναι στην ευρύτερη αγροτική πολιτική που κάνει το κράτος, να αισθανθούν πλέον δυναμικά ότι έχουν ένα Δήμο δίπλα τους αρρωγό στα εξής επίπεδα. Στο επίπεδο της επιστημονικής τεκμηρίωσης, και εμείς αυτό το κάνουμε με αρρωγό τα ΤΕΙ, θα έρθουν δηλαδή οι αγρότες με το επιστημονικό προσωπικό των ΤΕΙ για να δούμε καλλιέργειες άλλου επίπεδου, βιολογικού επίπεδου και όχι μόνο, και ταυτόχρονα έναν αρρωγό που λέγεται Δήμαρχος στη διεκδίκηση των πόρων και των προοπτικών ανάπτυξης των προϊόντων. Ακόμα και στο επίπεδο το να έχουν ονοματεπώνυμο τα προϊόντα μας. Θα λέμε ρύζι, τάδε, χαλάστρας. Θα έχει κωδικό, know-how και ονοματεπώνυμο. Και αυτό θα κάνει και καλύτερη τιμή. Αυτό είναι και πρωτοποριακό. Και έτσι πρέπει να πάμε. Δήμαρχε, εγώ ας πούμε, θέλω να έρθω να πάρω ρύζι από την περιοχή σας, γιατί δεν ξέρω στο σούπερ μάρκετ ποιο είναι από την περιοχή. Και εγώ θέλω να υποστηρίξω την περιοχή. Τι κάνει ένας πολίτης? Έρχεται, πάει σε έναν συνεταιρισμό εκεί και ζητάει ρύζι, πάει σε έναν ιδιώτη. Γιατί δηλαδή αυτό που λέτε, το να γίνει λίγο πιο οργανωμένο και να έρχεται ο κόσμος και να μπορεί να ψωνίζει από τον τόπο του. Γιατί είμαστε στη Θεσσαλονίκη, είναι ο τόπος μας, ο Δήμος Δέλτα. Δεν είναι απ' αλλού. Και προκειμένου να τρώμε κάτι που δεν ξέρουμε αν είναι από την Κίνα ή αν είναι από την Ουκρανία ή αν είναι από την Ταϊλάνδη, καλό δεν είναι να έρθω εγώ στον παραγωγό και να του πω, ξέρεις, δώσ' μου 10 κιλά ένα τσουβάλι, 10 τσουβάλια. Πώς θα γίνει? Αυτό θα ήταν το ιδεατό. Πώς γίνεται? Αυτό πρέπει να γίνει μια προσπάθεια κοινή με τους αγρότες και τα όργανα τους, στο να έχει στο ονοματεπώνυμο να γίνει και εστίες πώλησης των προϊόντων τους γενικότερα, γιατί η περιοχή μας είναι έξω από αγροτική, έχει και κτηνοτροφικές μονάδες πάρα πολλές και ταυτόχρονα είναι και το μεγαλύτερη μυδικοκαλλιέργεια που γίνεται στην Ελλάδα. Λοιπόν, είναι το επόμενο. Όλα αυτά τα προϊόντα μαζί πρέπει να έχουμε μια καθαρή πολιτική με στόχο ότι θέλουμε να πάμε τα πράγματα εκεί. Αυτό που λέτε να έχει όνομα, να είναι ταυτόχρονα επισκέψιμη περιοχή, προσβάσιμη περιοχή, για να φτάσουμε στο αποτέλεσμα να κάνουμε τα δικά μας, θα το έλεγα εισαγωγικά, παντοπολία ή να διαφημίζουμε τα προϊόντα μας. Μα είναι πάρα πολύ ωραία σκέψη. Υπάρχει τρόπος και θα γίνει στην κατεύθυνση. Πρώτα απ' όλα πρέπει να διαφημίσουμε τα προϊόντα. Εμείς κάναμε προσπάθεια και κάναμε και ειδικές εκδηλώσεις στο να διαφημίσουμε τα απορροκευτικά προϊόντα της Μαγνησίας με τις εκδηλώσεις Μονοπάτια Γης,
με στάτ μέσα στην έκθεση, με διαφημίσεις σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, για να πάρει, να γνωρίζει ο καταναλωτής ότι τα προϊόντα της μαγνησίας είναι σημαντικά και είναι καλής ποιότητας. Το ίδιο θα κάνουμε και με όλα τα προϊόντα που παράγονται από τη γη του Δήμου Δέλτα και τη θάλασσα του Δήμου Δέλτα. Και τη θάλασσα, λοιπόν. Εκεί είχατε, δεν ξέρω αν ξαναρχίσαν να λειτουργούν, έχω χάσει τα επεισόδια μου κι εγώ, εκείνες τις πολύ όμορφες καλύβες των ψαράδων που ερχόσουν εκεί και έτρωγε στο ψάρι που μόλις το βγάζανε οι άνθρωποι. Κάποια στιγμή υπήρξε ένα μεγάλο πρόβλημα. Σε ποια κατάσταση βρίσκεται αυτή τη στιγμή? Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν αυτή τη στιγμή οι μυδοκαλλιεργητές είναι ότι δεν έχουν τις αντίστοιχες άδειες. Έχει περάσει υπό ΑΕΗ, που είναι το οργανόγραμμα. Δεν τους δίνουν άδεια, δηλαδή? Θα σας πω, ναι. Έχει περάσει υπό ΑΕΗ που αφορά τον τρόπο διαχείρισης και διαδικασίας του οργανισμού από την Ομαρχία και έχει πάει για προεδρικό διάταγμα καθυστερημένα πολύ. Δυστυχώς. Καλά, συνηθίσαμε στην Ελλάδα. Και θα καθυστερήσει κι άλλο. Ναι. Και όποιος λέει το αντίθετο λέει ψέματα στην κοινωνία. Και θέλω και την κοινωνία θέλω να την κοιτάω στα μάτια. Και θα καθυστερήσει κι άλλο γιατί πρέπει να αλλάξει και η έδρα του Δήμου τώρα, πρέπει να αλλάξει και η νομοθεσία του Δήμου. Και με την καθυστέρηση που είχαν εδώ και 12 χρόνια πρέπει να γίνει αυτή η διαδικασία, δεν έγινε. Και τώρα φτάσαμε να λέμε τον κόσμο ότι θα ζήσουμε αύριο του Πριάδες. Ψέμα. Θα κάνουν οι επόμενοι άνθρωποι από μία πρώτη που θα αλλάξουν τα πράγματα και θα έχει άλλη ταυτότητα ο Δήμος Δέλτα. Γιατί πάνω σε εκείνο θα γίνει το προεδρικό διάταγμα, θα γίνουν τα πράγματα που πρέπει να γίνουν. Τι κάνουμε αυτό? Όταν έχει κάποιες άδειες λειτουργίας, μπορεί κατευθείαν να τυποποιήσει και να παράξει τα προϊόντα. Όταν ο Δήμος τους κάνει την άσφαλτο που τη ζητάνε εδώ και πόσο καιρό οι χθιοκαλλιεργητές να έχουν πρόσβαση, να μπορούν τα φορτηγά να φορτώνουν. Όταν ζητάνε τον εξαρισμό της παραλίας. Γιατί θα έρθει ο έμπορος απ' έξω να ψωνίσει ή ο επισκέπτης να δει την περιοχή και να υπάρχει εξορισμός και άλλες δράσεις γύρω από την μυδοκαλλιέργεια, αυτά με τη δικιά μας πρόταση λύνονται όλα άμεσα και θα έχουν καλύτερη πρόσβαση, πιο καλά και πιο υγιεινή περιοχή να δουλεύουν και χώρος εργασίας και ταυτόχρονα να υπάρχει και ένα τυποτήριο για την περαιτέρω επεξεργασία των μυδιών. Ακόμα και σε παραγωγή σοκολάκι που το ζητάνε άνθρωποι εδώ και πόσα χρόνια. Αυτό είναι ένα από τους πρωτογενείς τομείς δράσεων, αν είμαστε εμείς αύριο το πρωί διοίκηση του Δήμου Δέλτα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους αγρότες. Να πούμε ότι η περιοχή είναι κυρίως αγροτική. Κτηνοτροφική, αλλιευτική. Είναι άνθρωποι του μόχθου, της καθημερινότητας. Είναι άνθρωποι που κυνηγάνε το μεροκάματο, Δήμαρχε. Νοικοκυρέοι άνθρωποι. Έτσι. Που και κοιτάνε... Και περήφανοι άνθρωποι. Έτσι, με σημαντική αξιοπρέπεια. Όλοι οι αγρότες έτσι είναι, Δήμαρχε. Που δυστυχώς κάποιες λάθος πολιτικές τους έχει μειώσει την αξιοπρέπειά τους. Εδώ θα επανέλθει δρυμύτερη και με τεράστια πολιτική κιόλας. Καταλαβαίνω. Εύχομαι να μπορεί αύριο όλος αυτός ο κόσμος να απολαμβάνει πράγματα ανάλογα σαν και αυτά που κουβεντιάσαμε, γιατί είναι, όπως είπαμε, άνθρωποι με μεγάλη αξιοπρέπεια και άνθρωποι της καθημερινότητας και του μόχθου και τους αξίζει κάτι καλύτερο. Αυτά ό,τι λέγαμε μέχρι αυτή τη στιγμή είναι και ένα κομμάτι ανάπτυξης, Δήμαρχε. Γιατί όταν προχωράς να κάνεις ένα τέτοιο μεγάλο όραμα της προώθησης των προϊόντων, της τυποποίησης, της αναγνώρισης, είναι ένα κομμάτι ανάπτυξης. Τι άλλο έχετε στο μυαλό σας σχετικά με την ανάπτυξη? Αφού λύσουμε τα πρώτα θέματα που έχουν να κάνουν με τις υποδομές και τον υψηλό δίχτυ της καθημερινότητας του πολίτη, δηλαδή νερό, αποχέτευση, πράγματα που εμείς στον Εχέδωρο τα έχουμε λυγμένα. Είναι τελειωμένα αυτά σε εμάς. Γιατί έγινε τεράστια δουλειά και με κόπο. Αυτά έχουν λυθεί. Αφού λυθούν αυτά τα προβλήματα άμεσα, ταυτόχρονα όλες οι υπερτοπικές δράσεις που είχε κάνει ο Εχέδωρος αύριο το πρωί θα έρθουν στο Δήμο Δέλτα.